Φίλες και φίλοι, θέλω να σας ευχαριστήσω όλες και όλους για τη σημερινή παρουσία. Να σας ευχαριστήσω για την αγάπη σας και την εμπιστοσύνη σας, για την αλληλεγγύη σας και να σας ζητήσω ξανά τη στήριξή σας για τις εκλογές της 6ης Μαΐου. Συναντιόμαστε ξανά μετά από 2 χρόνια περίπου από τις δημοτικές εκλογές. Όμως, αυτή τη φορά με πολύ χειρότερες συνθήκες, τραγικές συνθήκες και για την πόλη μας και για τη χώρα μας. Η κατάσταση είναι λίγο πολύ γνωστή σε όλους. Πριν ακριβώς 2 χρόνια, ένας Έλληνας υποτίθεται πρωθυπουργός οδήγησε τη χώρα στις δαγκάνες του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Οδήγησε όλους εμάς σε σίγουρο οικονομικό θάνατο, στην απόλυτη εξαθλίωση. Και την κρισιμότερη στιγμή, εκεί που όλοι περιμέναμε κάποιος να αντιδράσει, ποιος άλλος από τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, έρχεται αυτός ο άνθρωπος που πρόδωσε όλη τη δεξιά παράταξη το 1993 να προδώσει ξανά όχι μόνο την παράταξη, αλλά ολόκληρη την Ελλάδα και να δώσει χείρα βοηθεία στο Πασόκ που κατέρεε και έτσι να εγκαθιδρύσουν σαν καλά συνεταιράκια μια κυβέρνηση δήμιων και παπαδήμιων. Μια κυβέρνηση συνεργασίας 2 παλαιών συμμαθητών σε κολέγια της Αμερικής, 2 ανεπάγγελτων στη ζωή αλλά επαγγελματιών πολιτικών που παρέδωσαν τη χώρα μας αμαχητή στις ορέξεις των τραπεζιστών και της Goldman Sachs. Πρώτος αντέδρασε ο Πάνος Καμένος, ο πρόεδρος μας, ο πρόεδρος των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Αντέδρασε δυναμικά και στεναρά, με ελληνική αξιοπρέπεια και υπερηφάνεια και είπε το δικό του όχι στα σχέδια της Τρόικας, της Μέρκελ, του Σόιμπλε και του Δούνου του. Μαζί με τον Πάνο Καμένο αντιδράσαμε κι εμείς. Αντέδρασα και εγώ. Συμπαρατάχθηκα μαζί του στον αγώνα για μια Ελλάδα ισότιμο μέλος της Ευρώπης. Μια Ελλάδα αντάξια της ιστορίας της. Μια Ελλάδα που δεν θα είναι η εταίρα της Ευρώπης, αλλά ισότιμος εταίρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μια Ελλάδα που θα έχει σαφέστατα ευρωπαϊκό προσανατολισμό εντός της Ευρωζώνης, δίχως υποτέλεια και υποδούλωση. Μια Ελλάδα της Ευρώπης των εθνών και όχι των τραπεζιτών. Σε αυτή την προσπάθεια σας καλώ να είμαστε όλοι μαζί. Δίχως κομματικές ταμπέλες, δίχως τεχνητούς διαχωρισμούς. Μόνο κριτήριο η φιλομνημονιακή ή αντιμνημονιακή στάση του καθενός. Αυτό που μας χωρίζει όλους είναι το περιβόητο μνημόνιο. Όλα τα άλλα είναι διαχωρισμοί εκ του πονηρού. Όλοι οι αντιμνημονιακοί κομματικοί σχηματισμοί, ανεξαρτήτως πολιτικών αποχρώσεων, είναι ευπρόσδεκτοι στον κοινό αγώνα. Έναν αγώνα που ξεκίνησαν οι ανεξάρτητοι Έλληνες και ο Πάνος Καμένος πριν 2-3 μήνες με την ίδρυση του κόμματος και που μέρα με τη μέρα πλημμυρίζει όλη την Ελλάδα με μηνύματα αισιοδοξίας, ελευθερίας και εθνικής αξιοπρέπειας. Ο αγώνας μας αυτός δεν είναι μόνο αντίδραση όπως ισχυρίζονται οι αντίπαλοι μας. Ο αγώνας μας έχει αρχές, έχει αξίες αδιαπραγμάτευτες, όπως οι αρχές της εθνικής ανεξαρτησίας και περηφάνειας, της λαϊκής κυριαρχίας, της πρόταξης του εθνικού συμφέροντος, της στήρησης του συντάγματος και της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας. Απαιτούμε την κατάργηση του μνημονίου. Αρνούμαστε να δεχτούμε το επαχθές παράνομο χρέος που διαμορφώθηκε με τοκογλυφικά επιτόκια. Απορρίπτουμε την εκχώρηση της εθνικής κυριαρχίας και την κατάργηση του έθνους κράτους. Απαιτούμε την κατάργηση κάθε ασυλίας αξιωματούχων, βουλευτών, υπουργών για εγκλήματα που διέπραξαν κατά του ελληνικού λαού και της δημόσιας περιουσίας. Απαιτούμε την τιμωρία των καταχραστών του δημοσίου χρήματος και τη δίμευση των περιουσιακών του στοιχείων. Κατοχυρώνουμε την ισονομία, ισότητα, αλληλεγγύη, δικαιοσύνη και αξιοκρατία. Προστατεύουμε την ελληνική οικογένεια και τον πολίτη από την επίθεση των αγορών. Φίλες και φίλοι, Πασόκ και Νέα Δημοκρατία υπόσχονται ανάπτυξη και νέες θέσεις εργασίας. Ποιοι το υπόσχονται αυτό? Αυτοί που οδήγησαν τη χώρα σε βαθιά ύφεση και έκλεισαν χιλιάδες επιχειρήσεις. Κοιτάξτε γύρω σας στους δρόμους του Πειραιά, καθημερινά θα δείτε να κλείνουν μαγαζιά και επιχειρήσεις. Υπόσχονται αυτοί που οδήγησαν 1.200.000 Έλληνες στην ανεργία, αυτοί που οδήγησαν και οδηγούν καθημερινά συμπολίτες μας στην αυτοκτονία,
αυτοί που μας σκότωσαν ζητούν να μας αναστήσουν? Δεν τους πιστεύουμε. Πασόκ και Νέα Δημοκρατία υπόσχονται αύξηση μισθών και συντάξεων. Ποιοι το λένε αυτό? Αυτοί που μείωσαν δραματικά τα εισοδήματά σας, αυτοί που έφεραν μισθούς Βουλγαρίας, που έκοψαν επικουρικές και κύριες συντάξεις, αυτοί που αναγκάζουν τα περήφανα γυρατιά να ζητιανεύουν από τα παιδιά τους για να πληρώσουν τα χαράτσια? Δεν τους πιστεύουμε. Πασόκ και Νέα Δημοκρατία λένε ότι αν τυχόν δεν τηρήσουμε τις μνημονιακές μας υποχρεώσεις, τότε δεν θα μπορέσουμε να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις. Εκβιάζουν, βάζουν πλαστά διλήμματα, είναι ψεύτες, είναι εκβιαστές, είναι απατεώνες, δεν ισχύει τίποτα τέτοιο. Το ελληνικό κράτος από ίδια έσοδα, φορολογικά έσοδα, εισπράττει περίπου 90 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Το σύνολο των μισθών και των συντάξεων είναι περίπου 50 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Αυτά δεν τα βγάζω από το κεφάλι μου, το Υπουργείο Οικονομικών τα λέει, ο Παπαδήμος, ο Πρωθυπουργός. Με λίγα λόγια, καθόλου δεν επηρεάζει την καταβολή μισθών και συντάξεων. Άρα δεν τους πιστεύουμε. Λένε Πασόκ και Νέα Δημοκρατία ότι μπορούν να εγγυηθούν το μέλλον της χώρας. Ποιοι το λένε? Αυτοί που μέσα σε 2 χρόνια γκρέμισαν τα όνειρά μας, έσβησαν το χαμόγελο από τα χείλη των παιδιών. Αυτοί που υπέγραψαν μνημόνια και συμβάσεις χωρίς καν να τα διαβάσουν. Αυτοί δεν μπορούν να εγγυηθούν το μέλλον της χώρας. Αυτοί που υπέγραψαν τη μείωση των εισακτέων στις στρατιωτικές σχολές και την εκχώρηση κυριαρχικών δικαιωμάτων είναι ακατάλληλοι για την πατρίδα μας. Αυτοί που υπέγραψαν δανειακές συμβάσεις που υπάγονται στο αγγλικό δίκαιο δεν δικαιούνται να λέγονται Έλληνες. Αυτοί που υπέγραψαν το ξεπούλημα όλων των υγιών και κερδοφόρων επιχειρήσεων, όπως ο ΟΛ και τα ελληνικά πετρέλαια, είναι εθνικοί μειοδότες. Δεν τους πιστεύουμε. Υπόσχονται Πασόκ και Νέα Δημοκρατία κράτος πρόνοιας και περίθαλψης. Ποιοι το υπόσχονται? Αυτοί που βλέπουν τους ασθενείς μόνο ως αριθμούς και προσπαθούν να μειώσουν τις δαπάνες στον χώρο της υγείας, ακολουθώντας λοβέρδιες λογικές. Αυτοί που διέλυσαν τα ασφαλιστικά ταμεία, που κούρεψαν τα αποθεματικά τους, οδήγησαν μέχρι και το πλουσιότερο κάποτε ταμείο των οίκων αυτού σε κλείσιμο. Αυτοί που έκοψαν τα μισά φάρμακα από τη λίστα και αναγκάζουν τους ασφαλισμένους να τα πληρώνουν από την τσέπη τους. Αυτοί που συρρυκνώνουν τη δημόσια υγεία, που συγχωνεύουν νοσοκομεία, απαξιώνουν τους Έλληνες επιστήμονες στον χώρο της υγείας. Δεν τους πιστεύουμε. Εμείς οι ανεξάρτητοι Έλληνες με ένα ολοκληρωμένο κυβερνητικό πρόγραμμα λέμε όχι στο μνημόνιο. Λέμε ότι πρέπει να επαναπροσδιοριστεί το δημόσιο χρέος, να χαρακτηριστεί επαχθές και απεχθές, να υπολογιστεί από μηδενική βάση με βάση τα επιτόκια δανεισμού των υπολείπων μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι τα τοπογλυφικά επιτόκια που επέβαλαν στην Ελλάδα οι τραπεζίτες. Λέμε να καταργηθούν οι υφυπουργοί, να καταργηθούν οι παρατρεχάμενοι παχυλά αμοιβόμενοι σύμβουλοι και έτσι να εξοικονομηθούν περίπου 5 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Λέμε να καταγραφεί και να αξιοποιηθεί όλο το ανθρώπινο δυναμικό που εργάζεται στο δημόσιο τομέα. Έτσι δεν θα προκύψει καμία απόλυση. Λέμε να κρατικοποιηθεί πλήρως η Τράπεζα της Ελλάδος, έτσι ώστε να επανέλθει ο έλεγχος του ελληνικού χρηματοπιστωτικού συστήματος στο ελληνικό δημόσιο. Λέμε να διεκδικήσουμε άμεσα τις γερμανικές πολεμικές αποζημιώσεις και το κατοχικό δάνειο από τη Μέρκελ και το Σόιμπλε. Το συνολικό ποσό ανέρχεται περίπου στα 160 δισεκατομμύρια ευρώ χωρίς να υπολογίζουμε τους τόκους. Λέμε επίσης να ανακηρύξουμε άμεσα τις ελληνικές οικονομικές ζώνες, να προχωρήσουμε άμεσα σε παραχώρηση εκμετάλλευσης και έτσι να κερδίσουμε περίπου 150 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Με αυτά τα λίγα που σας είπα, όλα μαζί μας κάνουν 350 δισεκατομμύρια ευρώ, όσο περίπου το χρέος μας. Λέμε να βρούμε επίσης εναλλακτικές πηγές χρηματοδότησης, όπως πρόσφατα έκανε η Κύπρος. Πήρε το 30% του χρέους της σε δάνειο από τη Ρωσία, με επιτόκιο πολύ μικρότερο από το επιτόκιο που δάνεισαν οι Ευρωπαίοι φίλοι την Ελλάδα. Λέμε να επαναπατριστούν οι καταθέσεις που έφυγαν στο εξωτερικό, δίνοντας φορολογική αμνηστία και ασυλία. Να κουρευτούν άμεσα κατά 30% όλα τα δάνεια ιδιωτών και επιχειρήσεων στις τράπεζες. Λέμε να καταργηθεί ο τηρεσίας, να καταργηθούν οι εισπρακτικές εταιρείες και να μειωθούν άμεσα οι συντελεστές ΦΠΑ από 23% σε 15%
και από το 13% στο 5%. Να προσελκύσουμε ξανά την ναυτιλία μας, να παρέχουμε κίνητρα φορολογικά και οικονομικά, ώστε να γίνει ξανά ο Πειραιάς μας διεθνές ναυτιλιακό κέντρο. Κι όμως όλα αυτά Πασόκ και Νέα Δημοκρατία δεν τα θέλουν. Πασόκ και Νέα Δημοκρατία δεν τα θέλουν γιατί τελικά είναι προσκυνημένοι. Εμείς οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα τους χαλάσουμε τα σχέδια. Όσοι λάσπη και να πετούν, δεν υποκύπτουμε, δεν δειλιάζουμε. Στην αρχή, όπως έλεγε και ο Γκάντι, μας λιδωρούσαν. Μετά μας επιτέθηκαν. Στο τέλος όμως θα νικήσουμε. Φίλες και φίλοι, όσο και αν ακούγεται παράδοξο, δεν θέλω να σας υποσχεθώ τίποτα όπως όλα όσα υπόσχονται πολιτικοί τύπου Μαυρογιαλούρου σαν το Σαμαρά και το Βενιζέλο. Θέλω μόνο ένα πράγμα να σας ζητήσω που ίσως σας φανεί παράξενο. Θέλω να μου υποσχεθείτε εσείς, όλοι εσείς που βρίσκεστε σήμερα εδώ, ότι δεν θα κάνετε το λάθος να δώσετε συγχωροχάρτη σε αυτούς που από τη μεταπολίτευση και μετά μας πρόδωσαν. Δεν θα υποκύψετε σε εκβιαστικά ψευτοδιλήμματα. Δεν θα ψηφίσετε αυτούς που σκότωσαν την ελπίδα και πρόδωσαν την Ελλάδα. Σας ζητώ να στηρίξετε την προσπάθεια του Πάνου Καμένου και των ανεξάρτητων Ελλήνων. Να δώσετε με την ψήφο σας σε νέους, καθαρούς, άφθαρτους ανθρώπους που δεν είναι γόνοι πολιτικών τζακιών, ούτε γη, ούτε γαμπροί, ούτε ανιψιοί παλαιολιθικών πολιτικών. Να δώσετε λοιπόν σε αυτούς τη δύναμη να σας εκπροσωπήσουν στη Νέα Ελλάδα. Αυτό σας ζητώ. Να υποσχεθείτε εσείς οι ίδιοι στους εαυτούς σας ότι θα κάνετε τη σωστή επιλογή. Φίλες και φίλοι, την Κυριακή των εκλογών της 6ης Μαΐου έχεις να επιλέξεις μεταξύ υποτέλειας και υπερηφάνειας, μεταξύ δουλοπρέπειας και εθνικής αξιοπρέπειας, μεταξύ ισχυρής Ελλάδας με λόγο και άποψη και αδύναμης Ελλάδας, εισπράκτορας Καρπαζιών από το Δούνου του και την Τρόικα. Την Κυριακή των εκλογών ψηφίζεις. Ψηφίζεις όχι τους λίγους, αλλά τους πολλούς. Και εμείς είμαστε πολλοί. Ψηφίζεις όχι τους προσκυνημένους, αλλά τους ανεξάρτητους. Και εμείς είμαστε ανεξάρτητοι. Ψηφίζεις ελληνικά. Και εμείς είμαστε Έλληνες. Δώστε δύναμη στους ανεξάρτητους Έλληνες. Καλή ελευθεριά στην πατρίδα μας. Τη Δευτέρα το πρωί θα είμαστε ελεύθεροι. Καλό αγώνα σε όλους. Daily TV Radio. Έγκυρη, έγκαιρη, ανεξάρτητη, ιντερνετική ενημέρωση.